Αγαπητοί τηλεθεατέ, ευλογημένοι μου χριστιανοί, καλησπέρα σας. Σήμερα εγκαινιάζουμε μία νέα σειρά από αντιαιρετικές εκπομπές. Σήμερα αρχίζουμε από το TV Super εκπομπές αποκαλύψεις, για να γνωρίσει ο ελληνικός λαός τι παιχνίδια παίζονται πίσω από τις πλάτες μας. Είναι γνωστό σχεδόν σε όλους μας ότι τα τελευταία 15 με 20 χρόνια και κυρίως τα τελευταία 10 χρόνια κατέκλυσαν την Ελλάδα αιρέσεις και παραθρησκευτικές ομάδες. Και όταν λέμε κατέκλυσαν την Ελλάδα, κυριολεκτούμε. Δεν μιλάμε για 5 και 10 αιρέσεις. Πριν από 15 με 20 χρόνια είχαμε στην Ελλάδα 4-5 αιρέσεις. Ευαγγελικούς, πεντηκοστιανούς, σπουδαστές των γραφών, την παναίρεση των Ιεχωβάδων, κάτι σπουδαστάς των γραφών, βαπτιστάς πολύ λίγους. Έξαφνα λοιπόν εμφανίστηκαν ομάδες και ομάδες με αρχηγούς κυρίως ξένους από το εξωτερικό. Βλέπετε, μας πόνεσαν οι άνθρωποι αυτοί από το εξωτερικό και ήρθαν εδώ στην Ελλάδα να μας σώσουν. Αν πραγματικά διαθέτει κανείς χρόνο και πάρει στα χέρια του τα ονόματα των παραθρησκευτικών ομάδων και των αιρέσεων, θα κουραστεί να διαβάζει. Ονομασίες και ονομασίες, αιρέσεις και αιρέσεις, ομάδες και ομάδες. Και γεννάται το ερώτημα, αυτές οι ομάδες από ποιους χρηματοδοτούνται που έρχονται εδώ στην Ελλάδα και ασκούν τη σχετική προπαγάνδα? Άλλο ερώτημα. Πιστεύει κανείς πράγματι ότι κάποιος εκεί στην Αμερική, κάποιος αποκρυφιστής, πόνεσε τάχα τους Έλληνες και ήρθε εδώ να μας διδάξει την αλήθεια? Ποια αλήθεια? Αυτή που νομίζει αυτός, που θεωρεί αυτός αλήθεια. Δυστυχώς, ευλογημένοι μου χριστιανοί, το κακό έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις. Το κακό συνεχίζεται. Θα μου πείτε, η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, λένε μερικοί. Ή θα μου πείτε, η Ορθοδοξία δεν καταργείται. Πράγματι η Εκκλησία του Χριστού, η Ορθοδοξία μας δεν καταργείται. Ο ίδιος ο Χριστός το δήλωσε στον Πέτρο και πει «Λεάδου της χύσους είναι αυτής». Πράγματι η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Εμείς δεν ισχυριστήκαμε ποτέ κάτι τέτοιο. Ότι δηλαδή κινδυνεύει η Εκκλησία του Χριστού να καταργηθεί ή ότι κινδυνεύει ο ελληνισμός από αυτές τις ομαδούλες που ούτε και οι ίδιες ξέρουν τι τους γίνεται. Θα μου πείτε όμως, αφού δεν κινδυνεύει η Εκκλησία του Χριστού και αφού δεν κινδυνεύει ο ελληνισμός,
για ποιο λόγο να κάνουμε αυτό τον αντιαιρετικό αγώνα. Πρώτα είμαστε υποχρεωμένοι. Έχουμε ιερό καθήκον να κάνουμε γνωστή την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Είναι καθήκον μας. Άσχετα αν έρχονται οι αιρέσεις και οι ομάδες αυτές όλες και μας στέλνουν εκεί εξώδικα, τρέχουνε στους εισαγγελείς και μας συκοφαντεί και μας κάνει και μας δείχνει ο Παπαλευτέρης και δεν πρέπει να κάνει αυτές τις εκπομπές, πρέπει να τις σταματήσει τώρα το χειμώνα μάλιστα. Και το καλοκαίρι, τους μήνες που μας πέρασαν, είχα και φοβερές απειλές εδώ. Το αίτημα ήταν να σταματήσω τις εκπομπές, να σταματήσω τις ομιλίες και να μην στρέφομαι εναντίον των αιρέσεων και των παραθρησκευτικών ομάδων, διότι λέει δήθεν έχουμε δημοκρατία. Άλλο η δημοκρατία και άλλο η χριστιανική αλήθεια. Πράγματι η Εκκλησία δεν κινδυνεύει ασφαλώς να εξαφανιστεί από αυτές τις ομαδούλες, ούτε και ο ελληνισμός. Όμως συμβαίνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό και επικίνδυνο και η Εκκλησία είναι υποχρεωμένη και το κράτος, όχι μόνο η Εκκλησία, αλλά η Εκκλησία πρωτοστατεί πάντοτε. Είναι υποχρεωμένη να αντιδράσει. Έχουμε θύματα από τις αιρέσεις και τις παραθρησκευτικές ομάδες αυτές. Διαλύονται οικογένειες. Έχουμε θύματα στην κυριολεξία, ανθρώπους που χάνουν και τη ζωή τους ακόμα από τις ομάδες αυτές. Πρέπει λοιπόν να προστατέψουμε την ελληνική κοινωνία, να αντιδράσουμε, να πληροφορήσουμε το λαό, να γνωρίσει η οικογένεια τι συμβαίνει για να μπορεί να προφυλαχθεί και ειδικά να μπορεί να προφυλάξει τα παιδιά, την νεολαία, διότι όλες αυτές οι αιρέσεις και οι παραθρησκευτικές ομάδες στρέφονται με πάθος προς την νεολαία μας. Και ξέρετε γιατί είναι πολύ εύκολο να το καταλάβει κανείς. Διότι η νεολαία είναι αυτή που θα αποτελέσει την αυριανή κοινωνία. Αν λοιπόν κατορθώσουν να διαβρώσουν την νεολαία, θα διαβρώσουν τον ελληνισμό, θα διαβρώσουν την Ορθοδοξία. Γι' αυτό αποβλέπουν στη νεολαία μας και γι' αυτό στρέφονται και απευθύνονται προς την νεολαία. Ευλογημένοι μου χριστιανοί, οι ομάδες αυτές, οι ξενοκίνητες, οι ξενόφερτες, διότι πράγματι έχουν έρθει από το εξωτερικό και οι περισσότερες ομάδες έχουν ξένους αρχηγούς. Κάνουν ευθέως προπαγάνδα ανθελληνική. Δεν είναι μόνο το ότι διδάσκουν σε πάρα πολλές περιπτώσεις αντίχριστες διδασκαλίες ή και σατανικές ακόμα διδασκαλίες. Το κακό είναι ότι πάρα πολλές από αυτές πολιτικολογούν. Πίσω από την μάσκα της θρησκείας κρύβεται ένα πολιτικό κίνημα, ένα πολιτικό πρόσωπο. Αυτά θα τα αποδείξω στη σειρά των εκπομπών που θα γίνουν κάθε Σάββατο στις 9 το βράδυ. Θα πάρουμε δηλαδή κάθε Σάββατο ένα θέμα. Να πάρουμε τι είναι αυτή η ομάδα, πώς βρέθηκε στην Ελλάδα, με τι τρόπο λειτουργεί και ποιος είναι ο στόχος της. Και να αρχίσω λοιπόν, ευλογημένοι μου χριστιανοί, από αυτές τις ειδικές ομάδες. Είναι πάρα πολλές. Είναι 400 περίπου ομάδες.
είναι 150 περίπου βασικές ομάδες και με τις υποομάδες που έχουν φτάσει περίπου τις 400 στην Ελλάδα. Σας φαίνεται παράξενος ο αριθμός, αλλά δυστυχώς είναι γεγονός. Να πιάσουμε λοιπόν με τη σειρά αυτές τις ομάδες που δρούν σήμερα στην Ελλάδα, να αρχίσουμε από τις πιο μεγαλύτερες ή να αρχίσουμε από αυτές οι οποίες κάνουν περισσότερο θόρυβο. Παράδειγμα, θα σας πω, υπάρχει μία ομάδα η οποία εμφανίζεται τα τελευταία 2, 3 με 5 χρόνια στην Ελλάδα και λέγεται Παγκόσμια Εκκλησία. Λέγεται και Συμπαντική Εκκλησία. Λέγεται όμως και έχει και άλλη ονομασία οι αναληφθέντες διδάσκαλοι της Σοφίας. Αυτές όλες οι ομάδες έχουν πολλά ονόματα. Είναι σκοπιμότητες αυτές. Εμφανίζονται με πολλά ονόματα και τα χρησιμοποιούν ανάλογα με το έργο που θέλουν να παρουσιάσουν. Αυτή λοιπόν η ομάδα που αριθμεί περίπου τα 2.000 μέλη σε όλο τον κόσμο εδρεύει στη Βιρτζίνια της Αμερικής. Ο αρχηγός της, ομολογούν τα ίδια τα χαρτιά τους, ονομάζεται Σανάτ Κουμάρα, δηλαδή αναγραμματισμός Σατάν, Σατανάς, Κουμάρα έως χώρος, ο αρχηγός. Αυτή η ομάδα οργάνωσε κάποιο παγκόσμιο συνέδριο στην Ελβετία και οι αρχές της Ελβετίας της απαγόρεψαν να κάνει παγκόσμιο συνέδριο στο κράτος τους. Τους θεώρησαν επικίνδυνους για την εκεί κοινωνία και τους έδιωξαν. Δεν τους επέτρεψαν να κάνουν το σεμινάριο, το συνέδριο αυτό. Φαίνεται όμως ότι δεν τους επέτρεψαν και σε άλλα μέρη της Ευρώπης και μια ωραία πρωία, τώρα τον Αύγουστο το καλοκαίρι που μας πέρασε, εμφανίστηκαν, νίκιασαν κάποιο ξενοδοχείο και έκαναν το συνέδριό τους εδώ στην Ελλάδα. Ξέχ φραγουαμπέλη η Ελλάδα. Προσέξτε όμως, προσέξτε. Γιατί τα λέω όλα αυτά. Έρχονται οι ομάδες αυτές και μας λένε δεν υπάρχει ελευθερία στην Ελλάδα, δεν υπάρχει ελευθερία σκέψεως, δεν υπάρχει θρησκευτική ελευθερία στην Ελλάδα και θα παραπονεθούμε στην ΕΟΚ. Τα ακούει ο Έλληνας και δυστυχώς το πιστεύει. Έχω συζητήσει με πολλούς Έλληνες, πολλούς δικούς μας εδώ που μας λένε μα η Ευρώπη επιτρέπει. Είναι λάθος, ευλογημένοι μου χριστιανοί. Αυτό αποτελεί παγίδα. Αυτό θα πει προπαγάνδα. Να διαδίδεις μία είδηση που σε συμφέρει, να μπορείς να την περάσεις στο λαό και να σημαίνει το αντίθετο. Να λοιπόν που αυτήν την οργάνωση την απέπεμψαν από την Ευρώπη και ήρθε εδώ στην Ελλάδα. Γιατί ΕΟΚ είναι μόνο η Ελλάδα? Γιατί δεν διαμαρτυρήθηκαν στην ΕΟΚ που τους εξεδίωξαν τα άλλα κράτη και δεν τους δέχτηκαν? Θα σας δείξω πολλά παραδείγματα, άλλες αιρέσεις και παραθρησκευτικές ομάδες που δρούν σήμερα στην Ελλάδα, που παραπονούνται ότι διώκονται, ενώ δρούν ελεύθερα στην Ελλάδα και διώκονται από την ΕΟΚ, από την Ευρώπη. Έχουμε λοιπόν αυτή την παναίρεση, η οποία έχει σαν αρχηγό Έλληνα Κορίνθιο, εδώ μέσα από την Κόρινθο, αρχηγό της Ελλάδος εννοώ, και γενικό αρχηγό τον άνθρωπο που φέρει το όνομα, έχει αλλάξει το όνομά του δηλαδή, και έχει πάρει το όνομα
Σανάτ Κουμάρα, αναγραμματισμός, Σατανάς έως Όρος. Και έρχεται λοιπόν εδώ, κάνουν λοιπόν το συνέδριο, έρχεται η οργάνωση αυτή, κάνουν τα μέλη της το συνέδριο στην Αθήνα με ειδικές κελεμπίες, ειδικές στολές, και απαγορεύεται η είσοδος ακόμα και στους δημοσιογράφους. Λοιπόν, γιατί αυτή η μυστικότητα? Εσείς άνθρωποι της Παγκόσμιας Εκκλησίας, όπως αυτό αποκαλείστε, ισχυρίζεστε ότι ήρθατε να διδάξετε τον Έλληνα, να σώσετε τον Έλληνα, να φωτίσετε τον Έλληνα. Προς τι λοιπόν αυτή η μυστικότητα? Γιατί το συνέδριό σας και κλεισμένων των θυρών? Προσέξτε ποια διαφορά, τι μεγάλη απόσταση, πόσο μεγάλο χάσμα υπάρχει μεταξύ των αιρέσεων και της Ορθοδοξίας. Η Ορθοδοξία χτυπάει την καμπάνα, τελεί τα μυστήριά της ελεύθερα με ανοιχτές τις πόρτες στους ναούς, κάνει τις συγκεντρώσεις της παρουσία δημοσιογράφων, συναναστρέφεται τα μέσα ενημερώσεως και δεν φοβάται τίποτα, διότι η Ορθοδοξία είναι η αλήθεια. Αυτές οι ομάδες έχουν την μυστικοπάθεια, προσπαθούν να αποκρύψουν κάτι. Γιατί? Προσέξτε με, ευλογημένοι μου χριστιανοί, αυτό αποτελεί παγίδα για την ελληνική κοινωνία. Η μυστικοπάθεια είναι πάντοτε επικίνδυνη. Η αίρεση λοιπόν αυτή πραγματοποίησε τον Αύγουστο το συνέδριό της στην Αθήνα και δεν επέτρεψε ούτε στους δημοσιογράφους να πλησιάσουν, να ακούσουν και αυτοί τι θα πούν. Στο κάτω-κάτω πώς γίνεται από τη μία να μας μιλάνε για δημοκρατία και να μας λένε ότι πρέπει να μας αφήσετε ελεύθερους, έχουμε δημοκρατία και στη δημοκρατία τα πάντα επιτρέπονται, και από την άλλη μας λένε οι ίδιοι δεν επιτρέπονται τα πάντα, όχι, εμείς έχουμε και μυστικά, δεν θα μπουν οι δημοσιογράφοι μέσα. Βρε, εσείς δεν μιλάτε για δημοκρατία, για ελευθερία? Γιατί απαγορεύεται στα μέσα ενημερώσεως να έρθουν να ακούσουν τι θα πείτε? Άρα κάποια παγίδα κρύβεται, κάτι μαγειρεύεται. Πράγματι, άμα διαβάσει κανείς τα κείμενά τους, θα τα πούμε σε άλλες εκπομπές, χώρια την κάθε αίρεση. Στα κείμενά τους αποδεικνύεται ότι κάτι πολιτικό επικίνδυνο παιχνίδι κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Ερχόμαστε σε άλλη μια ομάδα, για την οποία μάλιστα αυτές τις μέρες πανευρωπαϊκά, όχι στην Ελλάδα, πανευρωπαϊκά γίνεται μεγάλος θόρυβος. Ειδικά στη Γαλλία και στη Γερμανία. Για το κέφε, την σαϊεντολογία ή σαϊεντόλοτζι, πολλές ονομασίες. Πολλές ονομασίες και ονομασίες. Το κέφε λοιπόν, Κέντρο Εφηρμοσμένης Φιλοσοφίας Ελλάδος, άλλη ονομασία αυτή, μία οργάνωση είναι και έχει πολλές ονομασίες. Το κέφε λοιπόν λειτουργεί και στην Ελλάδα, έχει θύματα και στην Ελλάδα και έχει και αυτό τα απόρριτά του, τέτοια απόρριτα που φτάσαμε στο σημείο να αναγκαστεί ο κύριος εισαγγελέας των Αθηνών να κάνει έφοδο μέσα στο άντρο τους και να κατασχέσει πάρα πολλά ενοχοποιητικά στοιχεία. Στην Γαλλία
αρχίζει τη Δευτέρα μεγάλη δίκη κατά των υπευθύνων του Κέφε και μάλιστα κατηγορούνται και για ανθρώπινες ζωές. Στη Γερμανία μεγάλος θόρυβος. Ξεσηκώθηκαν οι Γερμανοί και ειδικά οι αρχές του τόπου κατά της Scientology. Τι είναι τώρα αυτές οι ομάδες και τι επιδιώκουν? Ευλογημένοι μου χριστιανοί, σε αυτό θα ασχοληθούμε πάρα πολύ, σε αυτό το θέμα. Σε άλλες εκπομπές θέλω να το προσέξετε πάρα πολύ. Πρόκειται για πολιτική κίνηση που έχει σχέση με τα Βαλκάνια. Ναι, έχει σχέση με τα Βαλκάνια. Η οργάνωση αυτή έχει εισχωρήσει μέσα στην Αλβανία. Σχεδόν μπορούμε να πούμε κυριολεκτικά έχει καταλάβει τη Γερμανία. Βουλευτάς, υπουργούς και τα λοιπά. Λέγεται μάλιστα και δυστυχώς είναι γεγονός ότι στην κρατική βιβλιοθήκη της Αλβανίας δεν υπάρχουν τα βιβλία που υπήρχαν, εξαφανίστηκαν όλα και έχουν γεμίσει μέσα βιβλία του Κέφε. Μέχρι και ο Πρωθυπουργός και οι υπουργοί είναι ανεμειγμένοι στο Κέφε. Τους βρήκαν εκεί φτωχούς, πεινασμένους, τους εγκλώβησαν στην οργάνωση. Η οργάνωση λοιπόν αυτή που εδρεύει στην Ελλάδα και οργιάζουν τα μέλη της στην Ελλάδα, προσπαθεί με προπαγάνδα να χτυπήσει Ελλάδα, Αλβανία, Σκόπια, Βουλγαρία, Σερβία και να δημιουργήσει ένα κράτος, την Μπανβουλγάρια, την Μεγάλη Βουλγαρία δηλαδή, Μπανβουλγάρια. Συστηματικά πραγματοποιεί ανθελληνική προπαγάνδα και εδέησε μετά από τόσα χρόνια, μετά από μεγάλο αγώνα που είχε κάνει και ο αείμνηστος πατέρας Αντώνιος Αλευριζόπουλος, να επέμβει πλέον η νομαρχία Αττικής και να ζητήσει τη διάλυση του σωματείου του Κέφε. Λεπτομέρειες για το Κέφε πάλι σε άλλη εκπομπή. Σήμερα συγκεντρωτικά τα λέω με την έναρξη αυτή, με λίγα λόγια, ότι όλες αυτές οι ομάδες κρύβουν πίσω τους ανθελληνικές σκοπιμότητες και προσπαθούν με κάθε τρόπο να χτυπήσουν την Ορθοδοξία μας. Και παρατηρείτε κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον. Όλες αυτές οι ομάδες στρέφονται κατά των ελληνοορθόδοξων παραδόσεων. Γιατί? Γνωρίζουν όλες ότι λαός χωρίς παραδόσεις εύκολα εξαφανίζεται, χάνεται. Λαός που δεν έχει παραδόσεις χάνεται. Ας σας πω ένα παράδειγμα. Από την ημέρα του Χριστού μέχρι σήμερα πέρασαν αιρέσεις και αιρέσεις, ομάδες και ομάδες. Πάρα πολλές. Όλες εξαφανίστηκαν, χάθηκαν. Γιατί? Δεν είχαν ρίζες, δεν είχαν παραδόσεις και χάθηκαν. Δημιουργούνται από τον α ή β τυχοδιώκτη ή τον ανεπάγγελτο, θα μιλήσουμε γι' αυτό, και αφού παρασύρουν κάποια μέλη, άλλες λίγα, άλλες περισσότερα, άλλες ακόμα περισσότερα μέλη, έρχεται κάποια στιγμή που χάνονται, εξαφανίζονται, δεν έχουν ρίζες, δεν έχουν παραδόσεις. Γνωρίζουν λοιπόν όλοι αυτοί οι αρχηγείς και οι λαοπλάνοι που ονομάζουν τον εαυτό τους με πολλές ονομασίες, δάσκαλος, γκουρού, σωτήρας, αφέντης και ούτω καθεξής. Συναντάμε στα βιβλία τους ονομασίες και ονομασίες. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι γνωρίζουν, το επαναλαμβάνω, ότι λαός χωρίς παραδόσεις εύκολα εξαφανίζονται. Προσπαθούν λοιπόν
να χτυπήσουν τις παραδόσεις της Ορθοδοξίας μας. Όλες οι ομάδες, όλες, αιρέσεις και παραθρησκευτικές ομάδες που βρίσκονται στην Ελλάδα χτυπάνε τις παραδόσεις της ελληνικές, τις ελληνοορθόδοξες παραδόσεις, για να εξασθενήσουν την Ορθοδοξία μας και να την διαβρώσουν. Έτσι λοιπόν να περάσουμε σε μια άλλη αίρεση, μια άλλη ομάδα. Πολύς θόρυβος γίνεται τώρα τελευταία για τους λεγόμενους γκουρού, τους βουδιστάς, οι οποίοι μάλιστα έχουν αγοράσει απάνω στο γελίνι κάποια έκταση και προσπαθούν να πιάσουν κανένα θύμα, να το εξαπατήσουν και να το μετατρέψουν σε γενίτσαρο. Όταν λοιπόν κάναμε κάποιες εκπομπές για αυτούς τους ανθρώπους, για αυτή την παραθρησκευτική ομάδα, μας έκαναν αντεπίθεση για να μας φημώσουν. Αντεπίθεση κάπως σκληρή, με απειλές και τα λοιπά. Εμείς θα αφοσιώσουμε από τις εκπομπές αυτές κάποια Σάββατα να αποδείξουμε ότι η ομάδα αυτή είναι λίαν επικίνδυνη για την ελληνική κοινωνία. Προσέξτε με σας παρακαλώ. Όταν λέμε λίαν επικίνδυνη ή επικίνδυνη, οι άνθρωποι αυτοί ταράζονται. Δεν καταλαβαίνουν όμως αυτό που προσθέτουμε στη συνέχεια για την ελληνική κοινωνία. Τονίζω λοιπόν ξανά, διότι γνωρίζω ότι αυτοί μαγνητοφωνούν τις εκπομπές, τις μαγνητοσκοπούν και προσπαθούν να βρούνε κάτι που θα πω για να καταλήξουν σε δικαστήρια. Αυτή τη δουλειά κάνουν όλοι τους. Θα σας πω άλλη φορά τι έκανε ένας μάρτυρας του Ιεχωβά, με μαγνητοφωνούσε με εντολή της οργανώσεως και μετεστράφει ο ίδιος ο μάρτυρας του Ιεχωβά. Εγκατέλειψε ο ίδιος την οργάνωση γιατί είδε την αλήθεια. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι διαμαρτύρονται γιατί δεν μπορούν να συλλάβουν την έννοια του λόγου, του ελληνικού λόγου. Λέγω λοιπόν ότι είναι επικίνδυνη για την ελληνική κοινωνία. Γιατί? Διότι η ελληνική κοινωνία δεν έχει καμία σχέση με την κοινωνία τη δική τους. Καμία. Προσπαθώντας λοιπόν αυτοί να μεταφέρουν το πιστεύω το δικό τους στα παιδιά τα δικά μας, καθίστανται λίαν επικίνδυνοι. Γιατί? Διότι το πιστεύω το δικό τους, η τακτική η δική τους, η ζωή η δική τους είναι άκρος αντίθετη με τη ζωή του Έλληνα, της ελληνικής οικογένειας. Παράδειγμα, θα σας πω ένα παράδειγμα. Γεννάται το ερώτημα, ποιος είναι ο αρχηγός των ανθρώπων αυτών, της αιρέσεως αυτής που εδρεύει στο γελίνι Κορινθίας? Γίνεται λοιπόν η σχετική έρευνα και βλέπουμε ότι αρχηγός είναι κάποιος Δανός Όλε Νίταλ. Ψάχνουμε λοιπόν να βρούμε το ιστορικό του ανθρώπου αυτού και ανακαλύπτουμε ότι είναι ένας χρήστης αλλά και έμπορας ναρκωτικών, ο οποίος μάλιστα έκανε εμπόριο ναρκωτικών από τις Ινδίες στην Ευρώπη και έβαζε τα ναρκωτικά μέσα σε αγαλματίδια του Βούδα. Τα έκλεινε, τα ράντιζε αυτά με αρώματα γυναικεία για να μην μπορούν ούτε τα σκυλιά να μυρίσουν τα ναρκωτικά στα αεροδρόμια, τα ειδικά σκυλιά, και κάποια ωραία πρωί ασφαλώς συνελήφθη. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε αρχηγό μιας παραθρησκευτικής ομάδος, χρήστη, ομολογεί ο ίδιος ότι κάνει χρήση LSD για να έχει καλύτερο διαλογισμό.
αλλά έχουμε και μαρτυρίες από παθόντα. Έχουμε λοιπόν ένα χρήστη και έμπορο ναρκωτικών. Όταν λοιπόν λέμε ότι οι ομάδες αυτές είναι επικίνδυνες για την ελληνική κοινωνία, εννοούμε ότι δεν είναι δυνατόν να δεχτεί η ελληνική κοινωνία για δάσκαλό της έναν χρήστη και έμπορα ναρκωτικών. Δεν είναι δυνατόν, διότι η ελληνική κοινωνία έχει μάθει να ζει ελληνοορθόδοξα, απορρίπτει τα ναρκωτικά, απορρίπτει όλες αυτές τις τελετές που υπάρχουν μέσα σε αυτές τις ομάδες. Ένα παράδειγμα πιο απλό. Έχουμε αυτό λοιπόν εδώ, το βιβλίο του Μιλαρέπα. Ο Μιλαρέπα λοιπόν είναι ο μεγάλος, λέει, γιόγκης του Θιβέτ, ο μεγάλος δάσκαλος της ομάδας αυτής, του Όλεν του έμπορου ναρκωτικών. Το παίρνουμε λοιπόν αυτό στα χέρια και το ανοίγουμε μέσα και βλέπουμε λοιπόν μέσα να διδάσκει το περιβόητο μάθημα της μαύρης μαγείας. Κεφάλαιο τρίτο, στη σελίδα 76 λέει άσκηση της μαύρης μαγείας. Εξιστορεί λοιπόν πώς ακριβώς ο Μιλαρέπα είναι θεότητα δική τους. Ο Μιλαρέπα αυτός εδώ είναι θεότητα δική τους, θεός τους. Πώς λοιπόν ο Μιλαρέπα εξασκήθηκε στη μαύρη μαγεία και πώς μπόρεσε να κάνει κακό στους αντιπάλους. Έτσι λοιπόν με το βιβλίο αυτό ο οπαδός, ο νεοπροσήλυτος μπορεί άνετα να εκπαιδευτεί στη μαύρη μαγεία. Η μαύρη μαγεία όμως είναι αντίθετη με το πιστεύω της ελληνικής κοινωνίας. Να μην διαμαρτύρονται λοιπόν ότι τους αποκαλούμε επικίνδυνους για την ελληνική κοινωνία, διότι είναι επικίνδυνοι. Άλλο είναι το πιστεύω το δικό μας, άλλο είναι η ζωή η δική μας. Δεν είναι δυνατόν ένας Έλληνας Ορθόδοξος Χριστιανός γονιός να θέλει να πάει το παιδί του να εξασκηθεί στη μαύρη μαγεία του Μιλαρέπα, την οποία καθοδηγεί ο Όλεν που ήρθε από τη Δανία μετά από τις σχετικές καταδίκες που είχε εκεί στην πατρίδα του για εμπόριο ναρκωτικών. Να λοιπόν γιατί οι ομάδες αυτές είναι επικίνδυνες για την Ελλάδα, για το ελληνικό γένος, το ελληνικό έθνος, την Ορθοδοξία μας. Όμως πέραν από αυτά τα μαγικά όλα, τα άθλια τεχνάσματα τα οποία μεταχειρίζονται οι αιρέσεις και οι παραθρησκευτικές ομάδες, έχουμε, όπως είπα και στην αρχή, και την πολιτική προπαγάνδα που κρύβεται πίσω από τις αιρέσεις και τις παραθρησκευτικές αυτές ομάδες. Έχουμε λοιπόν την ομάδα του Γεληνίου, αυτή που είπαμε με τον Όλεν με τον Μιλαρέπα, οι οποίες τι κάνουν στα θύματα τους μόλις τα παρασύρουν? Τους αλλάζουν όνομα και τους αλλάζουν και ταυτότητα. Του τέστην μετατρέπουν τα άτομα, την νεολαία δηλαδή, τα μετατρέπουν σε γενίτσαρους. Δεν είναι, ευλογημένοι μου χριστιανοί, απλό πράγμα να παρασύρουν κάποιο Ελληνόπουλο στην οργάνωσή τους και μετά από τις σχετικές μοιήσεις και τις τελετές, τις οποίες θα αναπτύξουμε με λεπτομέρειες στις επόμενες εκπομπές, να του αλλάζουν όνομα και να του αλλάζουν και ταυτότητα. Καθαρός αφελινισμός. Χτυπάνε ευθέως τον ελληνοορθόδοξο πολιτισμό. Χτυπάνε ευθέως το ελληνικό έθνος. Έχω μάλιστα εδώ, έχω βγάλει αυτό το βιβλιαράκι τώρα τελευταία, τρομοκράτες συνειδήσεων,
και μέσα έχω όλα αυτά τα στοιχεία. Εδώ έχω φωτογραφία και την ταυτότητα και τις δύο πλευρές. Από τη μία σελίδα τη μία πλευρά της ταυτότητας και από την άλλη πλευρά της ταυτότητας στα γερμανικά εδώ που δίνουν στα Ελληνόπουλα όταν τα παρασύρουν στην οργάνωσή τους. Έχουμε, βλέπετε λοιπόν, συστηματικό αφελληνισμό. Μην προς Θεού πιστέψετε ότι μας πόνεσε τώρα ένας Δανός και μας πόνεσε και ένας Γερμανός και μας πόνεσε και ένας Σουηδός, άλλος ένας από εκεί. Η ομάδα αυτή μας πόνεσαν και ξεκινήσανε από την Αμερική και από την Ευρώπη να έρθουν εδώ. Θα σας δείξω και έναν άλλον από την Αμερική, και ήρθαν εδώ τάχα στην Ελλάδα γιατί μας πόνεσαν, μας λυπήθηκαν και ήρθαν να μας διδάξουν βουδισμό. Θα πούμε λοιπόν άλλη ώρα γιατί ήρθαν με λεπτομέρειες και ποια διαφορά μεγάλη, ποιο χάσμα μεγάλο υπάρχει μεταξύ του βουδισμού και του χριστιανισμού. Αλλά εδώ όμως στην προκειμένη περίπτωση προσέξτε με, γιατί πολλοί δεν έχουν κατανοήσει το θέμα. Όταν μιλάμε για βουδισμό, άλλο ο βουδισμός, άλλο δηλαδή τα επίσημα θρησκεύματα και άλλο οι αιρέσεις και οι παραθρησκευτικές ομάδες. Καμία σχέση, καμία. Εμείς δεν αντιδικούμε με τα μεγάλα θρησκεύματα του κόσμου. Τα σεβόμαστε τα μεγάλα θρησκεύματα του κόσμου. Δεν έχουμε τίποτα να αντιδικήσουμε με τους μουσουλμάνους ή με τους βουδιστάς ή με τους κομφοκιανούς ή με τους οποιουσδήποτε τις μεγάλες αυτές θρησκείες. Τίποτα. Πιστεύω τους είναι, δικαίωμά τους, όπως και εμείς χριστιανοί είμαστε, δικαίωμά μας. Εμείς εδώ μιλάμε για τις ομαδούλες αυτές, τις αιρέσεις και τις παραθρησκευτικές ομάδες, οι οποίες έχουν αποκοπεί από τα μεγάλα αυτά θρησκεύματα, έχουν δημιουργήσει δικές τους κλίκες, δικές τους ομάδες και προσπαθούν με κάθε τρόπο να χτυπήσουν τον ελληνισμό. Εάν δεν εστρέφονται κατά του ελληνισμού και κατά της Ορθοδοξίας, δεν είχαμε να αντιτάξουμε τίποτα. Και να σας το κάνω πιο απλά. Αν αυτοί οι άνθρωποι που αυτοαποκαλούνται βουδιστές πηγαίνανε πάνω στο Γελήνιο όπως πήγανε, αγοράζαν αυτή την έκταση όπως την αγοράζανε και παρουσιαζόντουσαν ως βουδιστές και είχαν το θρήσκευμά τους, το πιστεύω τους, δεν είχε κανείς να τους πει λόγο, κανείς μα κανείς. Άλλωστε μέσα στην Ελλάδα υπάρχουν τόσα και τόσα επίσημα θρησκεύματα που έχουν τους δικούς τους ναούς, τα δικά τους τζαμιά και ούτω καθεξής. Δεν τους πειράζει κανείς. Αλλά εδώ συναντάμε μπροστά μας μια σειρά από μαύρες μαγείες, από τελετές, να πραγματοποιούνται εδώ στην Ελλάδα, στο Γελήνι, από μιλαρέπες, από μαύρους μαχακάλες, θα δείτε άλλα στη συνέχεια, από χαπάκια εκστάσεων, από αίμα ανθρώπινο, από ανθεληνισμό και αφεληνισμό, με ταυτότητες νέες, με αλλαγή ονομάτων και ούτω καθεξής. Έχουμε λοιπόν μπροστά μας ένα γκικαιώνα από αιρέσεις και παρασκευτικές ομάδες, οι οποίες προσπαθούν να αλλαξοπιστήσουν την νεολαία και να την στρέψουν κατά του Έλληνο-Ορθόδοξου πολιτισμού. Έχουμε άλλη μια ομάδα. Άλλη ομάδα, πάλι βουδιστική ομάδα. Γι' αυτό θέλω να σας αποδείξω ότι δεν στρεφόμεθα εναντίον των επίσημων θρησκειών. Άλλη μια ομάδα βουδιστέ και αυτοί, οι οποίοι αυτοί έχουν κεντρική έδρα στην Ηλιούπολη, στην Αθήνα. Ο αρχηγός τους λέγεται Τσι Μπακτιβεντάντα Σουάμι Μπραμπουμπάντα, ένα κάρο όνομα. Κυκλοφορούν λοιπόν διάφορα βιβλιαράκια τέτοια, πάρα πολλά, αυτά εδώ, και αυτός είναι ο αρχηγός τους εδώ, ο Τσι Μπακτιβεντάντα Σουάμι Μπραμπουμπάντα. Το κανονικό του όνομα δεν είναι αυτό, καμία σχέση.
Παρέλειψα να πω ότι οι περισσότεροι από αυτούς αλλάζουν και ονόματα. Πώς βρέθηκε λοιπόν η ομάδα αυτή στην Ελλάδα? Μόνο το ιστορικό που θα σας πω με 2 λόγια θα καταλάβετε ότι κάτι το επικίνδυνο κρύβεται πίσω από όλη αυτή την υπόθεση. Φεύγει αυτός εδώ ο άνθρωπος από τις Ινδίες, άφραγκος και πεινασμένος. Ξέρετε, στις Ινδίες εκεί κάτω οι περισσότεροι κυνηγάνε τα σκουπίδια στους δρόμους, πεινασμένοι, δυστυχισμένοι. Φεύγει λοιπόν ο άνθρωπος αυτός και πηγαίνει στην Αμερική. Εκεί τον περιμένουν κάποιοι, άγνωστοι ποιοι. Για μας είναι άγνωστο. Γεγονός είναι ότι έρχεται στην Αμερική, πηγαίνει στην Αμερική άφραγκος και πεινασμένος και μέσα σε 1 χρόνο εμφανίζεται κρίσος, πάμπλουτος. Του παραχωρούν όσο χρήμα θέλει και δημιουργεί μία καινούρια ομάδα προς το βουδισμό και αυτή, η οποία ονομάζεται Παγκόσμια Ένωση για τη Συνειδητότητα του Κρίσνα. Άλλη ομάδα αυτή, άλλη ομάδα ετούτη που είναι στο Γελίνι. Και έξαφνα μέσα σε λίγα χρόνια εμφανίζεται η ομάδα αυτή στην Ελλάδα. Αυτοί με τα ξυρισμένα κεφάλια, με τα βόδια που γυρνάνε στους δρόμους, με τα τούμπανα που χτυπάνε τα θύματα και ζητιανεύουν για τον αφέντη δάσκαλο. Στις εκπομπές αυτές θα κάνουμε αποκαλύψεις που πραγματικά θα εκπλαγείτε. Μετατρέπουν την νεολαία σε άβουλα όργανα, σε φυτά. Έχουμε λοιπόν 2 ομάδες, υποτίθεται βουδιστικές, υποτίθεται από τις Ινδίες, άλλη ονομασία η μία ομάδα, άλλη ονομασία η άλλη, βουδισμό τάχα διδάσκει μία, βουδισμό τάχα διδάσκει άλλη, και οι 2 όμως προσπαθούν με κάθε τρόπο να χτυπήσουν την Ορθοδοξία μας, να χτυπήσουν τον ελληνισμό. Και λέω εγώ τώρα, σαν απλός σκεπτόμενος Έλληνας πολίτης, τώρα αγαπητοί μου, πιστεύετε ότι αυτός εδώ ο πεινασμένος, ο Μπραμπουμπάντα, ο Άτσι, Βαντιμπεντάντα και τα λοιπά, που ήταν κάτω εκεί στις Ινδίες, που δεν έχουν να φάνε, σκέφτηκε ότι πρέπει να πάει στην Αμερική να φτιαχτεί, γιατί λέει φτιάχτηκε, λέει, μόνος του μέσα σε 1 χρόνο. Τώρα πώς φτιάχτηκε δεν ξέρω, δολάρια στο δρόμο πετάγανε και μάζευε, αλλά και να του τα πετάγανε τα δολάρια στο δρόμο και να τα μάζευε δεν προλάβαινε να μαζέψει τόσα πολλά για την αυτοκρατορία που έχει δημιουργήσει. Λέτε λοιπόν εκεί που ήταν στις Ινδίες με αυτή τη φτώχεια που είχε, να σκέφτηκε ότι πρέπει να έρθει στην Ελλάδα να μας σώσει, και ότι τάχα ξεκίνησε, πήγε στην Αμερική, έκανε λεφτά και χρησιμοποίησε τα λεφτά αυτά να έρθει στην Ελλάδα να διδάξει αυτού του είδους το βουδισμό που νομίζει αυτός, γιατί ο καθένας, είπαμε, διδάσκει το δικό του βουδισμό, τη δική του διδασκαλία. Δεν ξέρω, νομίζω ότι πρέπει να είναι πολύ κουτός κανείς για να πιστέψει τέτοια πράγματα. Απλώς πήγανε εκεί στις Ινδίες, τον βρήκανε, τον ψαρέψαν, ήταν ένας από αυτούς που πηγαίνουν μέσα στις σπηλιές, ξέρετε, εκεί τους λεγόμενους γκουρού, τον πήρανε στην Αμερική, τον ντύσανε, τον εφτιάξανε, τον εχρηματοδοτήσανε, δημιούργησε λοιπόν αυτή την οργάνωση, ήρθε στην Γερμανία, ορθοπόδησε εκεί στη Γερμανία, έπιασε μερικούς οπαδούς με σκοπό την Ελλάδα και έξαφνα εμφανίστηκε στην Ελλάδα και εγκατεστάθη εδώ η ομάδα αυτή και προσπαθεί με κάθε τρόπο να διαβρώσει την ελληνική νεολαία. Όλα λοιπόν βλέπετε πως έρχονται μόνα τους. Τι κρύβονται πίσω από όλα αυτά όμως, να δείτε.
τι λεπτομέρειες κρύβονται πίσω από όλες αυτές τις ομάδες. Να δείτε τι μηχανισμοί υπάρχουν με τους οποίους μετατρέπουν την νεολαία σε άβουλα όργανα. Και να πάμε σε άλλη μία ομάδα. Θα τονίσω και πάλι ότι απλώς, επειδή είναι η πρώτη μέρα της εκπομπής, ξεκινάμε νέα σειρά, αναφέρομαι σε κάποιες ομάδες για τις οποίες στη συνέχεια κάθε Σάββατο στις 9 το βράδυ θα μιλάμε με λεπτομέρειες. Θα πάρουμε το πρώτο Σάββατο φερρυπίν τι είναι οι μάρτυρες του Ιεχωβά, οι Ιεχωβάδες. Το δεύτερο τι είναι η Σίλβα. Το τρίτο τι είναι οι Βουδιστές αυτοί που βρίσκονται εδώ. Το τέταρτο τι είναι το Κέφε και ούτω καθεξής, χώρια. Τώρα λοιπόν μιλάμε για αυτές που δρούν κυρίως περισσότερο εδώ μέσα Αττική και Κόρινθο, αλλά ενδιαφέρομαι περισσότερο για αυτές τις ομάδες που δρούν εδώ στην Πελοπόννησο και κυρίως στην Κόρινθο. Έχουμε λοιπόν τη μέθοδο Σίλβα. Άλλη μία παράξενη κίνηση. Εσύ ο θεραπευτής, ένα ωραίο έγχρωμο βιβλίο, κοιτάξτε το. Εσύ ο θεραπευτής. Τι λέει αυτό το βιβλίο? Δίνει οδηγίες πώς ακριβώς θα μπορείς να θεραπεύεις ασθένειες. Ναι, πολύ εύκολο. Θα πας, θα πληρώσεις κάποια χρήματα εκεί, σοβαρό ποσό, θα κάνεις κάποιους διαλογισμούς και αν δεν τρελαθείς, αν μπορέσεις και σταθείς στα πόδια σου, θα σε μάθουν, λέει, να θεραπεύεις ασθένειες. Και αν θεραπεύεις ασθένειες, έλα να με βρεις. Σημασία έχει όμως ότι πρέπει να αποκαλύψουμε όλο αυτό το μηχανισμό που κρύβεται πίσω από τη μέθοδο Σίλβα και με τον οποίο μηχανισμό κατορθώνει η εταιρεία αυτή και απομυζά τα οικονομικά των Ελλήνων. Μιλάμε για μεγάλα ποσά οικονομικά, μεγάλα ποσά. Έτσι λοιπόν αποφάσισαν και αυτοί οι άνθρωποι της μεθόδου Σίλβα να έρθουν και εδώ στην Κορινθία, να εγκαταστήσουν και εδώ μία ομάδα. Δεν τα κατάφεραν ασφαλώς, διότι ο κορινθιακός λαός εδώ, ο λαός ο ευλογημένος που ευλογήθηκε από τον Απόστολο Παύλο, δεν παρασύρεται πολύ εύκολα. Πολύ λίγη, μηδαμινή μειοψηφία είναι εκείνη η οποία υποκύπτει σε αυτές τις αιρέσεις και τις παραθρησκευτικές ομάδες. Και αυτοί είναι πλανεμένοι αδερφοί μας, οι οποίοι κάνουν λάθος, παρασύρονται, μετά φεύγουν πάλι και ούτω καθεξής. Αυτό γίνεται. Τελικά άλλη μια πάλι ομάδα η οποία δεν εννοεί να το βάλει κάτω παρόλους τους εξευτελισμούς που έχει υποστεί, γιατί έχει διδάξει τέτοιες άθλιες διδασκαλίες, έχει πέσει τόσες φορές έξω στις προβλέψεις της που ακόμα δεν το βάζει κάτω. Είναι η οργάνωση των Ιεχωβάδων, των χιλιαστών. Αυτοί οι ευλογημένοι μου χριστιανοί έχουν παραγίνει. Δεν είναι ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε έντυπα για αυτούς, θα χρησιμοποιήσω μόνο αυτά τα δύο, ένα παράδειγμα, αυτά τα δύο που μας έφεραν σήμερα, που έφεραν εδώ στο γραφείο, αυτή τη σκοπιά και αυτό το φυλαδιάκι εδώ που μοιράζουν έξω στο δρόμο. Βλέπετε λοιπόν αυτό το φυλάδιο λέει ποια ελπίδα υπάρχει για τους αγαπημένους σας που έχουν πεθάνει. Ανοίγεις το φυλάδιο αυτό, το διαβάζεις και διαπιστώνεις ότι δεν λέει τίποτα. Μόνο αφήνει ένα υπονοούμενο ότι οι Ιαχωβάδες θα ξαναζωντανέψουν πίσω για να έρθουν εδώ να δημιουργήσουν την παγκόσμια κυβέρνηση. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάντα. Όλες οι ομάδες, όλες μιλάνε για την παγκόσμια κυβέρνηση. Το θέμα είναι, υπάρχει ζωή μετά το θάνατο? Εάν διαβάσετε το θέμα θα διαπιστώσετε ότι η κεντρική του διδασκαλία είναι αυτή που σας είπα, ότι δήθεν μετά το θάνατο οι Ιακωβίτες
θα ξανααναστηθούν, θα ξαναρθούν πίσω, θα δημιουργήσουν την παγκόσμια κυβέρνηση, θα γίνουν βασιλείς εδώ και άρχοντες πάνω στη γη, θα μας διοικήσουν για 1000 χρόνια, θα πάρουν υπουργεία, θα πάρουν βασίλεια κτλ. Αυτό το παραμύθι έχουν που τους το λένε από το 1890. Έχουν τώρα 106 χρόνια που τους λένε τα ίδια και τα ίδια πράγματα. Και έχουν ορίσει πάρα πολλές φορές ημερομηνίες για το τέλος του κόσμου. Έχουν ασφαλώς πέσει σε όλες έξω. Έχουν γελιοποιηθεί και όμως θρασίτατα δεν το βάζουν κάτω. Επιμένουν. Μα βλέπουν ότι η Αμερικάνικη εταιρεία, γιατί μια Αμερικάνικη εταιρεία εκεί στο Brooklyn της Αμερικής που τους εκμεταλλεύεται, λέγεται Βιβλική και Φιλαδική Εταιρεία Σκοπιά. Αυτή λοιπόν η εταιρεία τυπώνει βιβλία, τυπώνει, θα σας δείξω μάλλον την άλλη εκπομπή το άλλο Σάββατο θα πούμε για αυτό το θέμα για τους Ιεχωβάδες, και πραγματικά θα γνωρίσετε πράγματα που δεν μπορεί να συλλάβει το μυαλό σας. Μιλάμε για ένα απίθανο εμπόριο βιβλίων και περιοδικών. Χάνεται ο άνθρωπος μέσα σε αυτό το χάος που λέγεται εμπόριο και γίνεται με τέτοιο τρόπο, με τέτοιο γάντι. Ο Ιεχωβά μου απάντησε, ο Ιεχωβά μου είπε, ο Ιεχωβά μου ζήτησε, ο Ιεχωβά μου έστειλε, ο Ιεχωβά με ειδοποίησε. Όλα αυτά τα συναντάμε σε αυτά τα βιβλία και τα περιοδικά. Ο Ιεχωβά θέλει λεφτά, του ζητάει τα λεφτά. Ο Ιεχωβά δεν δέχεται επιστροφές. Τι έκαναν? Απλό το τέχνασμα, πολύ απλό. Έριξαν το σύνθημα στους πλανεμένους ότι η οργάνωση αυτή, η φιλαδική εταιρεία, μια εταιρεία με τυπογραφία, μια πολυεθνική τυπογραφίων. Έριξε λοιπόν το σύνθημα ότι ξέρετε, τα τυπογραφία είναι του Ιεχωβά. Τα βιβλία που κυκλοφορούν και οι σκοπιές και τα ξύπνα είναι του Ιεχωβά. Ό,τι χρήματα εισπράτεται είναι του Ιεχωβά. Θα σας βάλω λοιπόν μέσα σε αυτό το όλο κύκλωμα το άλλο Σάββατο πώς ακριβώς άρχισε ο Εβραίος ο Ρόσελ αυτό το οικονομικό τραστ και ακόμα με τι τρόπο έκρυβε και εξαφάνιζε τα χρήματα. Μια ολόκληρη ιστορία. Όταν μάλιστα έχανε οπαδούς άλλαζε θέματα στα περιοδικά για να προσελκύει τους οπαδούς, να τους συγκρατεί, να τους έχει μόνιμους. Έτσι λοιπόν βλέπουμε αυτή την εταιρεία Σκοπιά των Ιεχωβάδων και λέμε άμα δεν γνωρίζουμε την αλήθεια, άστος μωρέ, τι είναι αυτοί μόνο. Πλανεμένοι Ιεχωβάδες, τους εκμεταλλεύεται μια αμερικάνικη εταιρεία. Αλλά ευλογημένοι μου χριστιανοί, δεν είναι μόνο αυτή η αλήθεια. Σας είπα ότι καμία από αυτές τις ομάδες δεν εμφανίζεται με το πραγματικό της πρόσωπο. Πίσω από αυτή την εταιρεία κρύβονται άλλα μεγάλα εθνικά θέματα, εθνικά προβλήματα. Έρχεται αυτή η οργάνωση και λέει στα μέλη της, όχι, δεν θα δεχόσαστε τη σημαία, διότι η σημαία είναι είδωλο, είναι πατσαβούρα, είναι τούτο, είναι εκείνο. Το ακούει ο άλλος και λέει, τι λένε αυτοί? Ο ελληνικός λαός ασφαλώς και όλοι οι Έλληνες και όλοι οι χριστιανοί σε όλο τον κόσμο δεν είναι υποχρεωμένοι να γνωρίζουν την Αγία Γραφή απ' έξω. Η Αγία Γραφή λοιπόν μας λέει ότι ο Θεός έδωσε τις σημαίες. Με εντολή του Θεού δημιουργήθηκαν οι σημαίες. Και έρχονται οι Ιεχωβάδες και μας λένε όχι, κάτω οι σημαίες, κάτω το ελληνικό έθνος, κάτω το ελληνικό έθνος, δεν το θέλουν με τίποτα. Για κάτσε ρε παιδιά, ρε Ιεχωβάδες, για σταθείτε. Εσείς έχετε την Αγία Γραφή στα χέρια και μας λέτε ότι θέλετε να μας διδάξετε χριστιανικές διδασκαλίες. Αυτά τα κάτω το έθνος, όχι στη σημαία, όχι στο στρατό, όλα αυτά τι ρόλο παίζουν? Ή να δείτε άλλα,
κάτι απόρριτα βιβλία που κυκλοφορούν, απόρριτα βιβλία, τα οποία δεν γνωρίζουν έξω οι μάρτυρες του Ιεχωβά, οι απλοί οπαδοί Ιεχωβάδες δεν τα γνωρίζουν. Σε μια λοιπόν, ας την πούμε θρησκεία που λένε αυτοί που δεν είναι θρησκεία, σε μια οργάνωση, σε μια εντός εισαγωγικών θρησκεία όπως ισχυρίζονται, τι δουλειά έχουν τα απόρριτα οργανωτικά βιβλία? Τι ρόλο μπορεί να παίξουν αυτά στη ζωή αυτών των ανθρώπων? Και ακόμα θέλετε να μιλήσουμε περισσότερο πιο αγνά και πιο απλά? Και γιατί κρύβετε εσείς οι αφέντες τα απόρριτα βιβλία από τους οπαδούς σας? Αν ένας Ιεχωβίτης μου απαντήσει, θα τον παραδεχτώ και θα το πολυσυζητήσουμε. Θα το συζητήσουμε. Γιατί η εταιρεία Σκοπιά κρύβει από τους απλούς οπαδούς τα απόρριτα βιβλία? Κανείς τους δεν ξέρει. Εάν σταματήσετε ένα μάρτυρο του Ιεχωβά στο δρόμο και τον ρωτήσετε, ρε παιδί μου, υπάρχει αυτό το βιβλίο, το κίτρινο που λέγεται ο Λίχνος? Κανείς τους δεν το ξέρει. Θα απαντήσουν όλοι, όχι, αυτά είναι σκοφαντίες του Παπαλευτέρη. Ήρθε μάλιστα κάποια μέρα ένα παιδί εδώ, ένας νεαρός, και μου λέει, θέλω να το δω. Να δω, μου λέει, γιατί είναι κάποιος συγγενής μου μάρτυρας του Ιεχωβά και επιμένει και κόβεται ότι όχι, δεν υπάρχει τέτοιο βιβλίο. Μόλις το είδε ο άνθρωπος, τα χάσε. Έτσι λοιπόν, ευλογημένοι μου χριστιανοί, πίσω από αυτές τις αιρέσεις και τις παραθρησκευτικές ομάδες κρύβονται μεγάλες αλλά και επικίνδυνες για την ελληνική κοινωνία σκοπιμότητες. Κρύβονται μεγάλες και επικίνδυνες παγίδες. Και πιο απλά, οι αιρέσεις και οι παραθρησκευτικές ομάδες δεν παρουσιάζονται με το πραγματικό τους πρόσωπο. Άλλο είναι το πρόσωπο που παρουσιάζουν και άλλο το πρόσωπο που κρύβουν πίσω τους. Άλλες είναι οι διδασκαλίες, θα τα κάνω αυτά για να όλα ένα-ένα στις εκπομπές τις άλλες. Άλλες είναι οι διδασκαλίες που μας λένε έξω και άλλες είναι οι διδασκαλίες που διοχετεύουν στους οπαδούς. Να πω εδώ ένα παράδειγμα. Έχουμε τους Ιαχωβάδες που πέρασαν το μήνυμα ότι τάχα είναι αντιρρησίες συνειδήσεως. Λοιπόν, για όνομα του Θεού, οι μάρτυρες αυτοί, οι μάρτυρες του Ιεχωβά, οι Ιαχωβάδες, κακώς τους λέω μάρτυρες του Ιεχωβά, αλλά έχει συνηθίσει η γλώσσα μου, αυτοί οι Ιαχωβάδες δεν έχουν καμία σχέση με τους αντιρρησίες συνειδήσεως. Αντίθετα, αυτοί είναι μισάνθρωποι. Μισούν τον συνάνθρωπο. Θα το αποδείξω με στοιχεία, αδιάσυστα ντοκουμέντα, που αποδεικνύουν ότι οι Ιαχωβάδες είναι οι άνθρωποι αυτοί που περισσότερο πιστεύουν στον πόλεμο, πιστεύουν στη σφαγή, πιστεύουν στη δολοφονία. Κι όμως έξω παρουσιάζοντας αντιρρησίες συνειδήσεως και κατάφεραν να εξαπατήσουν και τις κυβερνήσεις μας. Και λέγεται μάλιστα ότι τώρα η κυβέρνηση ετοιμάζει ένα νομοσχέδιο που θα είναι εις βάρος των ιερέων της Ορθοδοξίας, μη σας φαίνεται παράξενο, εις βάρος της Ορθοδοξίας και υπέρ των μαρτύρων του Ιεχωβά. Αναμένουμε να το δούμε αν θα πάει, πάντως είναι έτοιμο το νομοσχέδιο, εάν θα πάει στη Βουλή και αν τελικά οι Έλληνες βουλευτές το ψηφίσουν, που πολύ φοβάμαι δυστυχώς ότι θα το ψηφίσουν. Όλα αυτά λοιπόν τα παιχνίδια που κρύβονται πίσω μας, σας διαβεβαιώ ότι θα ξεσκεπαστούν στις εκπομπές αυτές. Και σας διαβεβαιώ ότι όσες απειλές κι αν παρουσιαστούν πάλι, δεν θα υποχωρήσουμε. Οι αποκαλύψεις θα γίνουν. Κάθε Σάββατο στις 9 το βράδυ στο TV Super. Παρακολουθήστε τις εκπομπές μας για να γνωρίσετε την αλήθεια. Να γνωρίσετε τι κρύβεται πίσω από τις αιρέσεις και τις παραθρησκευτικές ομάδες. Να γνωρίζετε τι παιχνίδια παίζονται πίσω από τις πλάτες του ελληνικού λαού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και σας περιμένω το άλλο Σάββατο στις 9 το βράδυ και την Κυριακή, κάθε Κυριακή μεσημέρι σε επανάληψη. Καληνύχτα σας.